Και εκτός από τη γαστρονομία, οι κριτικοί έχουν και την παράδοση. Βέβαια, και την έχουν πολύ ψηλά την παράδοσή τους. Και είναι πολύ συγκινητικό να βλέπεις ότι από πολύ μικρά παιδιά μαθαίνουν τους παραδοσιακούς κριτικούς χορούς. Τα ήθη έθιμα. Και τη λύρα. Απόψε ακούμε μουσική στο όπου υπάρχει Ελλάδα και όλη η Κρήτη έσμιξε να πει μια μαντινάδα. Ρεύει ποδή, σας εδωρεί απόψε όλη η Κρήτη και έχετε χαιρετίσματα από το Ψιλορίτη. Όπου κι αν πάω κουβάλω χώμα απ' το Ψιλορίτη, χώμα απ' το Ψιλορίτη, χώμα απ' το Ψιλορίτη. Στην Κρήτη, παραδοσιακή χορή είναι υπόθεση των νέων. Έχω σπουδάσει οικονομικά, αλλά με κέρδισε ο χορός, οπότε από το 2018 και μετά δεν έχω σταματήσει ούτε μία χρονιά να χορεύω. Ειδικά τα τελευταία χρόνια βλέπουμε πάρα πολλούς νέους να ασχολούνται με τα κριτικά, να είναι στα γλέντια, να έρχονται σε σχολές κριτικών χορών και να ασχολούνται με αυτό που λέγεται παράδοση και κριτική παράδοση και χορούς. Η παράδοση της Κρήτης γενικότερα έχουμε καταφέρει πολλά χρόνια τώρα να είναι διεθνώς διαδεδομένη. Είτε ο χορός, είτε η μουσική και κατά συνέπεια και η φορεσιά μας προσδιορίζει και την καταγωγή του χορευτή, το στυλ και το ύφος ενός ανθρώπου ή χορευτή, καθώς και την εποχή που υποστηρίζει παραδοσιακά και χορευτικά. Τα στιβάνια έχουν ξεκινήσει χρόνια πίσω. Ο κόσμος τα χρησιμοποιούσε περισσότερο στις δουλειές, στην καθημερινότητά του. Καθώς όμως έμπαινε και άλλαζαν τα ρούχα, αυτό άρχισε να χρησιμοποιείται πλέον ως φορεσιά. Είναι αναπόσπαστο μέρος των χορευτών. Όπου Ελλάδα θα γλεντώσει τον κόσμο τον απάνω και όπου υπάρχει Μερακλής παρέα θα τον κάνω. Η καρδιά της κριτικής μουσικής δεν είναι άλλη φυσικά από την γνωστή σε όλους λύρα. Αυτό εδώ το ξύλο που είναι για πολλούς έτοιμο για το τζάκι, σκαλίζεται και παίρνει τη μορφή εδώ, αυτονής της λύρας, η οποία θέλει διαδικασία για να φτάσει σε αυτή τη μορφή. Η μορφή της κριτικής λύρας δεν ήταν έτσι. Μετά έγινε έτσι. Με αυτά τα στολίδια. Ήταν πιο απλή. Κριτική μουσική χωρίς λύρα δεν γίνεται.